μέθοδος Theta Healing αποτελείται από μια πολύ απλή διαδικασία. Κατευθυνόμαστε προς το πάνω και εκφωνούμε δημιουργία. Στη συνέχεια συγκεντρωνόμαστε για να συνδεθούμε με την ενέργεια όλων των πάντων. Είναι καταπληκτική η μέθοδος αυτή που επιτρέπει στους ανθρώπους να είναι συνδεμένοι με όλο τον κόσμο. Να θυμάστε ότι είστε πάντα συνδεμένοι, αλλά κάνοντας την εξάσκηση τη μέθοδο αυτή, σαν αποτέλεσμα θα έχετε την κατανόηση ότι είστε πραγματικά συνδεμένοι και στη συνέχεια θα μπορείτε να κάνετε αυτό αμέσως, γιατί ο εγκέφαλός μας μαθαίνει πολύ γρήγορα. Αυτή η απλή τεχνική ενώνει όλες τις θρησκείες του κόσμου. Διδάσκουμε αυτή στους ανθρώπους με όλων των ειδών θρησκευμάτων. Αυτή η αντίληψη είναι ωραία και τέλεια, γιατί δεν παρεμβαίνει στις έννοιες και ιδέες άλλων θρησκευμάτων. Απλά σέβεται το γεγονός ότι είμαστε ένα μέρος του κάτι το μεγαλύτερο από ό,τι νομίζουμε. Με βλέπετε εμένα να στέκομαι εδώ, όμως εδώ γύρω βρίσκονται και άλλα επίπεδα της ύπαρξης. Έχει επίπεδο που μένουν τα πνεύματα των προγόνων μας, άλλο επίπεδο που βρίσκονται οι δάσκαλοι. Υπάρχει επίπεδο που κρατάει όλα ενωμένα στο σύμπαν μας και επίπεδο που χωράει μέσα του όλη η ζωή αυτού του πλανήτη μας. Τα φυτά, τα ορεικτά και γενικώς τα πάντα. Πολύ πιθανόν την άλλη φορά που θα κοιτάξετε αυτό το λαβύρινθο, πραγματικά θα σκέφτεστε όλα τα επίπεδα της ύπαρξης. Γι' αυτό πώς είναι δεμένα μεταξύ τους και όλα μαζί αποτελούν ένα. Μέσα στην ενέργεια όλων των πάντων βρίσκουμε όλα τα επίπεδα της ύπαρξης. Το 7ο επίπεδο είναι όλα όσο υπάρχουν στη μορφή που δημιουργήθηκαν από τη στιγμή της δημιουργίας του πρώτου ατόμου. Ξέρουμε επίσης ότι όσο περισσότερα εξασκούμε τη θήτα κατάσταση, τόσο καλύτερα τα καταφέρνουμε. Οραματίζουμε πως η ενέργεια ανεβαίνει από τα πέλματα των ποδιών μας και περνάει από όλο το σώμα μας. Ανεβαίνοντας, ρυθμίζει και ισορροπεί τα τσάκρα μας. Ανοίγει η καρδιά μας και μέσω της τσάκρας της κορώνας δεχόμαστε προφητικά μηνύματα. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι μόνο μέσω τους μπορούν να βρουν τον Θεό. Όμως η αλήθεια είναι ότι η ενέργεια όλων των πάντων βρίσκεται παντού και το έχουμε επιβεβαιώσει αυτό. Χρησιμοποιούμε τεχνικές της Theta Healing. Η ενέργεια εισχωρεί στο σώμα μας και εξέρχεται από τα χέρια. Με αυτή τη τεχνική μπορούμε να αφαιρέσουμε τον πόνο από το σώμα. Βρίσκοντας την κατάσταση θήτα, είναι δυνατόν να θεραπεύεται όλο το σώμα πολύ γρήγορα. Μελετώντας πολλά φαινόμενα και καταλαβαίνοντάς τα, κατανοούμε ότι τέτοιες θεραπείες είναι δυνατόν να γίνονται χάρη στο σύμπαν και μία σειρά από τις συγκεκριμένες πράξεις μας. Μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε αυτές τις πληροφορίες με τα πιστοποιητικά που υπάρχουν και να τα χρησιμοποιούμε στις διάφορες καταστάσεις της ζωής. Με τη βοήθεια της μέθοδου αυτή, εγώ έκανα ανάγνωση των ανθρώπων. Μιλούσα με αυτούς, επικοινωνούσα με όλα τα κύτταρα του σώματός τους, με τον υποσυνείδητο τους. Πολλές φορές έχω δει ανθρώπους να θεραπεύονται ολοκληρωτικά και στιγμαία και κάθε φορά όταν γίνεται κάτι τέτοιο, καταλαβαίνω ότι ο δημιουργός όλων των πάντων είναι καταπληκτικός και εμείς γινόμαστε μάρτυρες αυτών των συμβάντων. Αυτό είναι η Theta Healing. Αν αυτή η μέθοδος σας ενδιαφέρει, μπορείτε να ψάξετε έναν εκπαιδευτή στο μέρος που μένετε ή απλά να διαβάζετε τα βιβλία. Η Theta Healing είναι καταπληκτική και φαινομενική. Η λέξη θήτα δεν αφορά μόνο την συχνότητα λειτουργίας του εγκέφαλου, αλλά επίσης σημαίνει ψυχή. Βρήκαμε τον τρόπο να μάθουμε το σώμα και τη ψυχή να είναι πραγματικά συνδεδεμένοι με όλα όσο υπάρχουν. Αυτό δεν είναι απλά μία αντίληψη ή μία λέξη ή κάτι για το οποίο μιλάει ο κόσμος. Αυτή είναι μία σειρά που αποτελείται από συγκεκριμένες πράξεις. Και όταν εσείς ξέρετε το τι σημαίνει να είστε συνδεμένοι με όλα όσο υπάρχουν, τότε μπορείτε να νιώθετε τα δέντρα, το χορτάρι και τη κάθε καρδιά που χτυπά δίπλα σας. Και δεν είναι κάτι υπερφυσικό. Εσείς ολοκληρωτικά συνδεμένοι με τη ζωή, δημιουργείτε τη δική σας πραγματικότητα. Κάτι αλλάζετε, κάτι συμπληρώνετε. Μπορείτε να επικοινωνήσετε με το υποσυνείδητό σας. Πραγματικά μπορείτε. Θα έχετε τα πάντα, ό,τι σας χρειάζεται στη ζωή σε αυτόν τον πλανήτη. Και είστε και εσείς σπίθες του Θεού. Είστε συνδεμένοι με την ενέργεια του Δημιουργού
οποία γεμίζει τα πάντα γύρω μας.